Σκάνδαλο. Ρε μα είστε σοβαροί. Πεταξούμενα προσωπικά δεδομένα ανηλίκων μες στον δρόμο. Ήβραμε αρχεία με προσωπικά δεδομένα έξω από σχολείο. Και όχι οποιαδήποτε αρχεία. Αρχεία των τελικών εξετάσεων του 24-25. Όντως, παιδιά, περπατούσαμε με τον Ραφαήλ πας στο πεζοδρόμιο και κυριολεκτικά κουτσουφλήσαμε πάνω σε προσωπικά δεδομένα μαθητών έξω από το σχολείο πας στο πεζοδρόμιο. Τότε τα αρχεία δείχνουν ταυτότητα του μαθητή, όνομα του μαθητή, το όνομα του πατέρα του μαθητή, ακόμα και το βαθμό που έπιασε στην εξέταση. Τα δεδομένα έπρεπε να είχαν καταστραφεί με ασφάλεια και όχι να τα πεταξούμενα στην ανακύκλωση χαρτιού πάνω στο πεζοδρόμιο. Μιλούμε για προσωπικά δεδομένα ανηλίκων μαθητών, το ξαναλέω. Και ο νόμος εξεκάθαρος. Τα αρχεία έπρεπε πρώτα να καταστραφούν και μετά να πάει για ανακύκλωση. Και έχουμε την ευθύνη να προστατεύσουμε και τα παιδιά και τα προσωπικά τους δεδομένα. Δεν είναι ούτε λάθος ούτε μια κακιά στιγμή. Γι' αυτό με τον Μάριο πιάμε άμεσα την αστυνομία τηλέφωνο και κάναμε και επιστολή στην Επίτροπο Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων. Είναι πάρα πολύ σοβαρό και δεν είναι απλά ένα λάθος. Εν αμέλεια. Τα μωρά μας αξίζουν σεβασμό και αξίζουν την προστασία μας. Αξίζουν ένα σύστημα που τους προστατεύει σωστά και η σιωπή δεν βοηθά κανένα. Η αντίδραση μπορεί να φέρει αλλαγή. Και η αλλαγή ξεκινά όταν κάποιοι αποφασίσουν να μην έχουν κλειστά τα μάτια. Γι' αυτό και εμείς απαιτούμε και λογοδοσία και τιμωρία. Αν θα καταφέρουμε καμιά φορά να σάσουμε τον τόπο.